Αδέρφια μου εν Χριστώ, χαίρετε. Είμαι ο Ιωάννης Τσαγκατάκης, καθηγητής χημείας στο Γυμνάσιο Λυκειακές Τάξης Κάσου. Σήμερα θα σας ομιλήσω για τις Κυριακές της Αγίας και Μεγάλης Σαρακοστής, που είναι 5 και τις βιώνουμε με νηστεία, προσευχή και εκκλησιασμό. Η πρώτη Κυριακή είναι της Ορθοδοξίας, που εορτάζεται η αναστήλωση των Ιερών Εικόνων ύστερα από την καταστροφική έρηδα της οικονομαχίας. Η δεύτερη Κυριακή είναι αφιερωμένη στο μέγιστο άντρα Άγιο Γρηγόρο τον Παλαμά, που καθιέρωσε την ευχή «Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με» και κατατρόπωσε τον παπισμό. Η τρίτη Κυριακή είναι της Σταυροπροσκυνήσεως, με την έβρεση του Τιμίου Σταυρού από την αυτοκράτηρα Θεοδώρα. Ο Χριστός στα μέσα της Σαρακοστής μας δίνει δύναμη για τη συνέχιση του αγώνα μας μέχρι το Πάσχα. Η τέταρτη Κυριακή είναι του αγνώστου Αγίου Ιωάννης της Κλίμακος, που μας ομιλεί για τη σκάλα των αρετών που αποκτάει ο Ορθόδοξος Χριστιανός με τον πνευματικό αγώνα του. Τέλος, η πέμπτη Κυριακή των Νηστειών μας δείχνει την απαράμιλη μετάνοια μιας πόρνης της Οσίας Μαρίας της Αιγυπτίας, που θαυματουργικά αποχώρησε στην έρημο, όπου για 47 συναπτά έτη κατατρόπισε τον διάβολο με τη μετάνοιά της. Αυτά και άλλα πολλά θα δείτε στα βιβλία μας «Η Ορθόδοξη Νηστεία» και «Η Προσευχή και Ιερές Ακολουθίες» από τις εκδόσεις ΣΑΙΤ.